μας ζήτησε η ΑΝΕΚ, το ΔΣ της ΑΝΕΚ, ανάκληση του παλιού Διοικητικού Συμβουλίου και εκλογή νέων. Χωρίς απολύτως κανένα λόγο. Έχουν γίνει 3 συνελεύσεις, σήμερα είναι η 4η. Δεν αναφέρθηκε ποτέ ο λόγος. Ελπίζω σήμερα κάποιος από την ΑΝΕΚ, παρόλο που δεν βλέπω κανέναν εκπρόσωπο του Διοικητικού Συμβουλίου, να αναφέρει τους λόγους. Αν οι λόγοι τους είναι ουσιαστικοί, να αποφασίσουμε ό,τι θέλουμε. Αν όμως δεν υπάρχουν λόγοι, γιατί ταλαιπωρούμαστε επί 2 μήνες τώρα. Ποιοι είναι οι λόγοι τελικά? Το Διοικητικό Συμβούλιο δεν κάνει καλά τη δουλειά του? Να μας το πούνε, να μας αποδείξουν ότι δεν την κάνουμε καλά και πολύ ευχαρίστω να πάμε στο σπίτι μας. Θέλουν να πάρουν την εταιρεία και να την βάλουν σε πλειοψηφικό πακέτο στην ΑΝΕΚ, να πάει μαζί στην Άττικα. Να το κάνουν, να μας ακούνε, θέλουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων να μας πούνε μια κουβέντα. Όχι γράφουμε ένα χαρτί και δεν παρουσιάζεται κανείς και δεν αιτιολογεί κανείς. Κάποιος πρέπει να αιτιολογήσει αυτές τις ενέργειες, τους λόγους. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΤΑΝΑΠ και η ΕΤΑΝΑΠ γενικά δεν θέλει την ανάκληση του Διοικητικού Συμβουλίου. Όχι κύριε, η ανάκληση. Υπάρχει μια κατηγορία στο παλιό Διοικητικό Συμβούλιο? Δεν υπάρχει. Άρα γιατί να το ανακαλέσουμε? Όχι λοιπόν στην ανάκληση του Διοικητικού Συμβουλίου. Ένα είναι αυτό. Δεύτερο. Η εταιρεία αυτή ξεκίνησε το 1978 από τον τότε Μητροπολίτη Ειρηναίο Βαρανάκη. Σαν εταιρεία ευρείας λαϊκής βάσης. Η εταιρεία συνεχίζει να είναι ευρείας βάσης. Και πρέπει να παραμείνει έτσι. Δεν ελέγχεται το μετοχικό κεφάλαιο από κανέναν. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Είτε έχουμε λίγες μετοχές, είτε έχουμε πολλές, δεν έχει κανείς πλειοψηφικό πακέτο. Δόξα τω Θεώ η εταιρεία πηγαίνει καλά. Υπάρχουν σχέδια για το μέλλον. Πρέπει να συνεχίσει η εταιρεία όπως είναι. Επειδή τις μέρες που πέρασαν αρκετοί κάνουν τους ήρωες και δουλεύουν υπογείως. Μην νομίσουν ότι δεν καταλαβαίνω ή δεν ξέρω τι γίνεται. Και θα έρθει η στιγμή που θα τα πούμε για αυτά. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Ευχαριστώ.